Είπαμε εδώ σε ένα εξτή να ανοίξουμε με το ζήτα εδώ του παιδιού. Και τι είπε? Εδώ, νάτος. Και έκανε το Κοτόπουλο, δεν φταίει. Αλλά λέει ότι εντάξει, δεν πάει, φοβήθηκε. Του λέμε 59, ξέρω εγώ θηρίδες, λέει το παιδί, παιδιά, εγώ δεν κάνω τίποτα. Κότα, έτσι είπε, με τη μία χάνει την κότα. Ποιος θέλει? Και του δίνει και δύο μηχανάκια. Ποιος? Εσύ, του δίνει δύο μηχανάκια. Μια κολόνα. Όχι, αφήστε, δεν έχω εκεί να λέει. Κάνει, ξέρω εγώ. Γιατί τον πάτε πόσο είναι το ζήτημα? Εντάξει, μπορεί να πάει πιο καλά. Πάει μωρέ το παιγμένο. Είναι χαζός, έτσι δεν υπάρχει. Τώρα θα τα βγάλουμε εδώ τα... Είχαμε και έναν επισκέπτη. Τι όλη τη μάνα? Από πού? Πάει να κάνει τον κύκλο, τι κάνει? Τον ακούω. Τι είναι τρελός, λέω. Τι έρχεται ρε παιδιά, τι έρχεται? Τι ήτανε ρε παιδιά, δεν πρόλαβα να δω. Περίμενε με το κλείσεις. Πάγιο. Νίκο, περίμενε να ξανάρθει από εδώ. Μην περνάτε ανάποδα. Το κλείσε ο βλάκας. Έλα, σε περιμένουμε, δεν το κλείσε. Τι τραβάω ρε τσάμπα?